Πάει ο παλιός ο χρόνος, ας γιορτάσουμε παιδιά. Ήρθε ο νέος με μεγάλα για τον άρχοντα ποσοστά. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, με στάδια και κολυμβητήρια. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, φέρνει μαζί του πράγματα και θάματα. Γέρε χρόνε φύγε τώρα, πάει δική σου η σειρά. Χαρμόσυνες δημοσκοπήσεις φέρνει ο νέος τον άρχοντα. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, θα καβαλήσουμε τα πράσινα λόγα. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, και θα βοσκάμε σε λιβάδια πράσινα. Όλα γύρω παγωμένα, ούτε έργο πουθενά, θα ξεπαγώσουν ένα-ένα με τη νέα θητεία. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, ψηφίζουμε ξανά τον άρχοντα. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, θα του απογειώσουμε τα ποσοστά. Και το ΚΕΠ θα το ανοίξει και το πάρκινγκ θα γεννεί στην καινούρια τη θητεία, ο τόπος θα απογειωθεί. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, με δυσοσμία χωρίς όρια. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, που μυρίζει μύτη μας υποκειμενικιά. Την πάντα θα ξαναφτιάξει νέα και πανισχυρή. Μπρος της αυτή της Βιέννης θα φαίνεται μηδαμινή. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, ψηφίζουμε άρχοντα όλοι μαζικά. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, για να ενισχύσουμε τη σάτυρα. Πες και εσύ Κώστας Παπαϊωάννου, εάν ο Σουλτάνος χάσει τις εκλογές, εμείς τι θα κάνουμε? Είναι δυνατόν να μείνουμε χωρίς τέτοια πηγή έμπνευσης? Είναι δυνατόν να στερηθούμε τέτοιους αντιβασιλείς πηγές έμπνευσης για τη σάτυρα? Είναι δυνατόν να μείνουμε χωρίς τον Μπίκο Απίκο? Όχι βέβαια. Καλή χρονιά και ευτυχισμένος ο νέος έτος και ψηφίζουμε μεγαλειότατο Δαγκωτό. Άλλωστε είναι ο μοναδικός μεγαλειότατος στον κόσμο που κατέρχεται σε εκλογές και κερδίζει. Υπήρξε και ο Σιμεών Β' της Βουλγαρίας που έθεσε υποψηφιότητα και έγινε πρωθυπουργός. Ένας ο Σιμεών και ένας ο μεγαλειότατος. Καλή χρονιά με μεγαλεία μεγαλειότατα.